Γεια σας, λέγομαι Μιχάλης Θωμακάκης και θέλω να σας μιλήσω για τις δύο αγαπημένες μου μεταφράσεις. Την ελληνοϊταλική και την ιταλοελληνική. Ελληνοϊταλική μετάφραση τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έχω ένα ελληνικό κείμενο ή μία φράση και θέλω να δω ποια είναι η απόδοση αυτού του κειμένου ή αυτής της φράσης στα ιταλικά. Παράδειγμα, λέω μια φράση. Αύριο θα πάω στη δουλειά και είμαι χαρούμενος. Το αύριο στα ιταλικά είναι domani, το θα πάω είναι andrò, το στη δουλειά al lavoro και το και είμαι χαρούμενος sono contento. Τώρα, στην άλλη μετάφραση, στην ιταλοελληνική. Έχουμε μια ιταλική φράση ή κείμενο και θέλουμε να δούμε ποια είναι η απόδοσή του στα ελληνικά. Λέω μια φράση, θα πω την ίδια, για να μην έχουμε παρεξηγήσεις. Domani andrò al lavoro e sono contento. Το domani στα ελληνικά είναι αύριο. Το andrò είναι θα πάω. Το στη δουλειά είναι al lavoro. Το είπα σωστά? Ή έπρεπε να το πω ανάποδα? Το al lavoro είναι στη δουλειά, τώρα το πω σωστά, και το sono contento είναι και είμαι χαρούμενος. Αυτή είναι η λεγόμενη ιταλοελληνική μετάφραση. Λοιπόν, θέλω να πω λοιπόν με αυτό ότι, έτσι να τα ξεκαθαρίσω μέσα μου, ότι ναι, υπάρχουν αυτά τα δύο είδη μεταφράσεων που μου αρέσουν εμένα προσωπικά. Και δεν έχω δει στο YouTube τουλάχιστον να υπάρχει ένα βίντεο που να ξεκαθαρίζονται και από ένα άτομο που σταθερά λέει, ας πούμε, ότι είμαι Έλληνας ή είμαι Ιταλός. Εγώ είμαι Έλληνας, το λέω, και να ξεκαθαρίζεται αυτό το πράγμα και μέσα του πρώτα και μετά να γίνεται ξεκάθαρο και στους άλλους. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που θέλω να πω, έτσι κλείνοντας, πω και κάτι άλλο που μου αρέσει δηλαδή, αυτές οι δύο μεταφράσεις στα ιταλικά λέγονται traduzione ελληνοϊτάλικα e traduzione ιταλοελλένικα. Όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, ελληνοϊταλική και ιταλοελληνική μετάφραση. Είπαμε, αυτό το βίντεο το κάνω για να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη αν σας κούρασα. Να είστε καλά.